Είναι πάρα πολύ ωραίο μέρος. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που επιστρέψαμε στη Φορταλέζα. Είναι από τις αγαπημένες μας πόλεις στη Βραζιλία. Μας αρέσει πάρα πολύ που έχει, ενώ είναι έτσι μεγάλη πόλη, από τις μεγαλύτερες πόλεις ή μεγαλύτερη πόλη στη βορειοανατολική Βραζιλία, παράλληλα έχει αυτό το χαλαρό κλίμα της παραλίας. Έρχεται ο κόσμος και χαλαρώνει. Δηλαδή, ναι, μεν έχει πολλή δουλειά, πολύ τρέξιμο, πολύ χαμό η πόλη, αλλά ταυτόχρονα οι άνθρωποι ξέρουν να χαλαρώνουν κιόλας και αυτό μας αρέσει πολύ. Ηλιοβασίλεμα αυτή τη στιγμή πρέπει να έχει κάπου εκεί πίσω, δεν μπορούμε να το δούμε, αλλά σίγουρα το νιώθουμε γιατί έχει αρχίσει να έρχεται ένα πολύ ωραίο αεράκι. Οι άνθρωποι εδώ πέρα υποτίθεται ότι τώρα είναι η περίοδος των βροχών, που θα έπρεπε να βρέχει πιο συχνά, αλλά μας είπαν ότι δεν βρέχει και τόσο συχνά από ό,τι φαίνεται εδώ, ενώ στην Μπελέμ που βρισκόμασταν προηγουμένως έβρεχε πολύ συχνά, καθημερινά για την ακρίβεια. Και εδώ πέρα από ό,τι φαίνεται έχει περισσότερη ζέστη, περισσότερο ήλιο, κάτι που ευνοεί φυσικά πολύ και για να έρθουν οι άνθρωποι να κάνουν το μπάνιο τους στην παραλία τους. Εδώ η θερμοκρασία δεν αλλάζει πολύ κατά τη διάρκεια του χρόνου, είναι περίπου ίδια. Απλώς υπάρχει περίοδος των βροχών και η ξηρή περίοδος, όπου γίνεται το μέρος πολύ πιο δημοφιλές από τον Ιούνιο μέχρι το Δεκέμβριο, που δεν βρέχει σχεδόν καθόλου και έρχονται οι άνθρωποι εδώ πέρα για να απολαύσουν τις παραλίες της Φορταλέζα. Βέβαια υπάρχουν και μια-δυο άλλες σεζόν που είναι για παράδειγμα Οκτώβριος, Νοέμβριος, Δεκέμβριος, που έρχονται συχνά από ό,τι μας είπαν οι άνθρωποι να κάνουν kitesurf, ιδίως σε παραλίες εδώ σχετικά κοντά στη Φορταλέζα ή κάποιες ώρες έξω από τη Φορταλέζα. Είναι η περίοδος που φυσάει περισσότερο και έρχονται πολλοί άνθρωποι από όλο τον κόσμο για να κάνουν kitesurf. Και επίσης υπάρχει η περίοδος της πρωτοχρονιάς που φυσικά έρχονται κάποιοι άνθρωποι για την πρωτοχρονιά εδώ στη Φορταλέζα και γεμίζει. Μας είπαν επίσης για το καρναβάλι κάτι ενδιαφέρον, ότι εδώ στο καρναβάλι οι άνθρωποι της πόλης φεύγουν πολύ συχνά και πάνε στην επαρχία, όπως έγινε πολύ και στην Μπελέμ, το είδαμε πολύ έντονα αυτό το φαινόμενο. Και έτσι έρχονται πολλοί τουρίστες από άλλες πόλεις εδώ στη Φορταλέζα και μας είπε ένας άνθρωπος εδώ ότι έτσι πολύ συχνά εμείς είμαστε εκτός πόλης και η πόλη γεμίζει, αλλά γεμίζει με ανθρώπους από άλλα μέρη. Όπως και να έχει, θα συνεχίσουμε να απολαμβάνουμε αυτό το όμορφο απόγευμα εδώ που θα έχουμε, το μοναδικό απόγευμα που θα έχουμε για φέτος, γιατί αποφασίσαμε να μείνουμε μόνο μία νύχτα εδώ στη Φορταλέζα, να πετάξουμε για Νατάλ αύριο. Για την ακρίβεια, κοιτούσαμε να πετάξουμε για Νατάλ απευθείας και δεν ήταν δυνατό να πετάξουμε από Μπελέμ κατευθείαν για Νατάλ. Έπρεπε να πετάξουμε Φορταλέζα και μετά Νατάλ. Αλλά αν πετούσαμε την ίδια μέρα, έβγαινε αρκετά πιο ακριβή η πτήση. Έτσι, αποφασίσαμε να μείνουμε εδώ για μία νύχτα και να πετάξουμε την επόμενη μέρα σε άλλη πτήση, που θα συμφέρει πολύ οικονομικά και θα μπορέσουμε με την ευκαιρία να δούμε και τη Φορταλέζα που τόσο αγαπάμε. Θα επιστρέψουμε στο μέλλον για περισσότερες μέρες. Προς το παρόν θα δώσουμε βάση σε άλλες πολιτείες. Σκοπεύουμε να κινηθούμε προς το Νατάλ αύριο, που είναι η πρωτεύουσα του Ρίο Γκράντε του Νόρτε. Σιγά σιγά μετά να κατέβουμε προς Ζωάν Πεσόα, σε μια άλλη πολιτεία που λέγεται Παραΐμπα, και να κατέβουμε σε μια άλλη πολιτεία που ονομάζεται Αλαγκόας και η πρωτεύουσα είναι το Μασέιο. Εκεί θα μείνουμε περισσότερες εβδομάδες. Θα προσπαθήσουμε να εξερευνήσουμε τις ομορφότερες παραλίες της Βραζιλίας, τουλάχιστον σύμφωνα με τις στατιστικές της χώρας. Λένε ότι εκεί βρίσκονται οι πιο όμορφες παραλίες. Δυστυχώς δεν έχουμε περάσει πολύ χρόνο εκεί. Σύντομα λοιπόν θα βρισκόμαστε εκεί. Μείνετε συντονισμένοι. Είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι και για τον drone, γιατί προηγουμένως σηκωθήκαμε. Εγώ δηλαδή πετούσα τον drone αρχικά, το πήρε λίγο και η Νίκη και κοιτούσαμε από ψηλά την πόλη. Και μας άρεσε πάρα πολύ η κάμερα του drone, μας άρεσε η δυνατότητα ότι μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα μπορούμε να τραβήξουμε πάρα πολλά διαφορετικά πράγματα. Έχει τη δυνατότητα να αλλάξει από οριζόντιο σε κάθετο πλάνο για να μπορούμε να τραβάμε και πλάνα για Facebook, Instagram και TikTok που συχνά δεν επιτρέπουν ή τέλος πάντων τιμωρούν τα οριζόντια βίντεο. Και γι' αυτό μέχρι πρότινος είχαμε χωριστά οριζόντια βίντεο με drone και παρουσίαση από διάφορα μέρη που επισκεπτόμαστε μεγαλύτερης διάρκειας στο YouTube, γιατί το Facebook, TikTok και Instagram σε τιμωρούν κατά μία έννοια. Αν αρχίσεις να ανεβάζεις συχνά βίντεο οριζόντια, αρχίζουν να δείχνουν σε λιγότερο κόσμο το υλικό σου, να μην το προβάλλουν τόσο και να μην εμφανίζεται τέλος πάντων στον αλγόριθμο το κανάλι σου τόσο, γιατί δεν τους αρέσει το οριζόντιο. Το αντίθετο φυσικά σε κάποιο βαθμό συμβαίνει στο YouTube. Όπως και να έχει, πλέον μπορούμε να τραβάμε και οριζόντια και κάθετα πλάνα και έτσι θα έχουμε τη δυνατότητα να μοιραζόμαστε κάποιες εικόνες από τα μέρη που πηγαίνουμε και στις υπόλοιπες πλατφόρμες, όχι μόνο στο YouTube που ήταν μέχρι τώρα η πλειοψηφία από τα πλάνα μας με drone είχαν ανέβει μόνο εκεί. Λοιπόν, το κλείνω εδώ. Καλή συνέχεια, παιδιά. Και ποιος ξέρει τι άλλο θα συναντήσουμε σήμερα στη Φορταλέζα. Μέχρι τώρα έχουμε πετύχει παρέλαση σκύλων και όλο τον κόσμο στην παραλία. Θα δούμε τι θα πετύχουμε αργότερα. Πάντως είμαστε ενθουσιασμένοι. Γεια σας.